Πρόκειται για μια διαφορετική εξόρμηση στο Ηράκλειο από φίλους κλασικής μοτοσικλέτας, οι οποίοι έστειλαν τα δικά τους μηνύματα ζωής για τον προληπτικό έλεγχο του προστάτη. Είναι ένα event που έχει να κάνει γίνεται για την ευαισθητοποίηση σε ό,τι έχει να κάνει με τον καρκίνο του προστάτη και την ανδρική ψυχική υγεία. Έχουμε μαζευτεί εδώ όλοι οι λάτρεις της μοτοσικλέτας. Γίνεται δύο φορές το χρόνο. Η επόμενη φορά θα γίνει το Gentleman's Drive, το αντίστοιχο του Ride, το οποίο είναι με αυτοκίνητα. Πάλι εδώ θα βρισκόμαστε και θα τα ξαναπούμε. Ένα BMW του 1953, 600 κυβικά, ναι. Πολύ καλό και αγαπάμε τα παλιά. Αυτό πρέπει να έχεις μεράκι για να μπορείς να συντηρήσεις ένα τέτοιο μηχάνημα, διότι θέλει πολύ στοργή, θέλει πολύ περιποίηση, θέλει ψάξιμο πολύ στα ανταλλακτικά του. Και γενικά πρέπει να δώσεις αγάπη. Πολλές μοτοσυκλέτες είναι κάτι ξεχωριστό, κάτι ιδιαίτερο, πρέπει να ασχοληθείς ο ίδιος. Είναι κάτι που αξίζει να το κρατάς σαν παράδοση. Έχεις μία άλλη αίσθηση όταν τις οδηγάς, ταξιδεύεις το χρόνο. Καλονές άλλων εποχών μαγνήτησαν τα βλέμματα δημοτών και τουριστών, ενώ τα φλας πήραν φωτιά. Αυτό είναι που ζηλεύω σήμερα εδώ πέρα. Ότι εγώ έχω μια καινούργια μηχανή, ενώ θα έπρεπε να είχα μια παλιά, έτσι vintage. Θα το κάνουμε κι αυτό. Θα είναι μια διαφορετική βολτά στο Ηράκλειο σήμερα με τις μηχανές, Ναι, θα είναι. Σκεφτείτε, εγώ είμαι από Θεσσαλονίκη, πρώτη φορά κατεβαίνω εδώ πέρα και θα συμμετέχω εδώ πέρα στο... Για το event, ναι. Και θα είναι μια ωραία εμπειρία. Όλοι οι άνθρωποι που τις έχουν είναι μερακλείδες, μπορούμε να πούμε. Είναι το κάτι άλλο. Συγκεκριμένα τώρα, πολύ ωραία είναι αυτή εκεί η Honda, ναι. Η χρυσή. Εδώ η BMW, αυτές τώρα είναι 40 ετίας νομίζω, είναι πολλές πολύ παλιές και εκείνη η Goldwing αυτή εδώ πίσω. Και όλα αυτά στο πλαίσιο του Distinguished Gentleman's Ride που πραγματοποιείται σε 11 πόλεις της Ελλάδας, ανάμεσά τους και το Ηράκλειο και σε περισσότερες από 800 πόλεις του κόσμου με στόχο την ευαισθητοποίηση για τον καρκίνο του προστάτη και για τα προγράμματα ψυχικής υγείας των ανδρών. Θα γίνει μια βόλτα να μας δει ο κόσμος, ήρεμα, όμορφα, με βάση το κώδικα οδηγικής κυκλοφορίας, δεν θα ενοχλήσουμε κανέναν. Πιο πολύ για να εμπιστοποιηθεί και ο κόσμος, να ενημερωθεί για αυτό που γίνεται σήμερα. Εμείς είχαμε διάφορα BMW, Harley, Zunda του πολέμου, του Β' Παγκοσμίου Πολέμου. Παλιές μηχανές κρατάνε στο χρόνο και τα μέταλλα είναι άλλα. Οι καινούργιες δεν έχουν την ίδια αντοχή. Για μένα, είναι η γνώμη. Όπως σημείωσαν, ο καρκίνος του προστάτη, αν βρεθεί σε αρχικό στάδιο, θεραπεύεται πλήρως, ενώ ταυτόχρονα η πρόληψη για την ψυχική υγεία των ανδρών θεωρείται πλέον επιβεβλημένη. Κάθε μη κερδοσκοπική εκδήλωση που αφορά θέματα δημόσιας υγείας και ειδικά που αφορούν τα θέματα της πρόληψης, που για μας η πρόληψη είναι πάρα πολύ σημαντική, θα έχει την υποστήριξή μας. Πρόκειται για ένα αντάμωμα ανθρώπων που αγαπούν την ιδιαίτερη και διαφορετική μοτοσικλέτα, για την οποία κρύβεται μια μεγάλη ιστορία και μια αξιέπαινη προσπάθεια.